Καλημέρα. Όπως φαντάζομαι ότι γνωρίζετε, το κεντρικό αφιέρωμα του φετινού μας φεστιβάλ είναι το plot twist, δηλαδή η ανατροπή της προσδοκίας. Ωστόσο, στις ταινίες που επιλέξαμε, στην έκθεση που έχουμε στο λιμάνι, στο Μόμους, στο μουσείο, στο Πειραματικό Κέντρο Τεχνών, είναι λίγο διαφορετική από αυτό που θα περίμενε κανείς. Είναι και αυτό μια ανατροπή. Γι' αυτό έχουμε βάλει και υπότιτλο plot twist, πέρα από την έκτη αίσθηση, η οποία είναι και ίσως το πιο χαρακτηριστικό παράδειγμα plot twist στην αφήγηση. Ωστόσο, θέλαμε να διερευνήσουμε και τις καταγωγές αυτού του αφηγηματικού τρίκ, ή μάλλον αυτού του βασικού θέματος της αφήγησης. Γι' αυτό καλέσαμε έναν άνθρωπο που γνωρίζει πάρα πολύ καλά την αφήγηση, και την κινηματογραφική και τη λογοτεχνική. Είναι σεναριογράφος πολύ διάσημων ελληνικών ταινιών, όπως είναι οι Απόντες, ο Βασιλιάς, οι Ώρες κοινής ησυχίας. Έχει γράψει πολλά βιβλία, ενδεικτικά η Ενοχή των Υλικών, ο Γραφικός Χαρακτήρας, το Γονίδιο της Αμφιβολίας, τα Παιδιά του Κάιν. Έχει πάρει πάρα πολλά βραβεία, ανάμεσά τους και το βραβείο της Ακαδημίας Αθηνών. Στο βιβλίο που εκδώσαμε φέτος, αυτό το plot twist, έχει γράψει ένα πολύ ενδιαφέρον κείμενο που έχει τον υπότιτλο «Με τις ευλογίες του Αριστοτέλη». Θα σας εξηγήσει, νομίζω, ο ίδιος γιατί όλα αυτά ξεκινούν από τον μεγάλο αυτόν διανοητή. Χωρίς περισσότερα λόγια, λοιπόν, υποδεχτείτε τον Νίκο Παναγιωτόπουλο. Καλημέρα. Καλημέρα και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που βρίσκεστε εδώ. Είναι τρελό. Κορμιά πέφτουν στον πλανήτη, στη Γάζα, στην Ουκρανία, και εμείς μαζευόμαστε σε ένα σινεμά να μιλήσουμε για την ανατροπή της προσδοκίας. Να ευχαριστήσω τον Ορέστη για αυτή την πρόσκληση, την κυρία Γαλανού για την εκπληκτική οργάνωση, τον Νίκο που θα μας βοηθήσει από εκεί ψηλά με κάποια αποσπάσματα. Θα σας μιλήσω για το plot twist. Προσοχή, αυτή η ώρα θα είναι γεμάτη spoiler. Αλλά για να καταλάβετε περί τίνος πρόκειται, θέλω να σας δείξουμε ένα πολύ, πολύ μικρό δείγμα. Τρία λεπτά ακόμα. Πρέπει να αντέξουμε. Σπανούλης αλλάζει χέρι στον αέρα. Μυθική κίνηση. 91-83. Συνεχίζουν οι Αμερικάνοι να μην δίνουν καμιά βοήθεια στην άμυνα και να μην έχουν το ψηλό μέσα κάτω από το στεφάνι. Χάινριχ για 3. 91-86. Δεν υπάρχει δικαίωμα στο λάθος τώρα. Σπανούλης. Κλείνει ο Τζόνσον. Έλα Βασίλη. Έλα Βασίλη. 94-86. Υπήρχε φάουλ εκεί. Φεύγουν οι Αμερικανοί στον ευνηδιασμό. Γουέιτ αφήνει την μπάλα. Έκανε τους Αμερικανούς να δείξουν όλες τις αδυναμίες τους. Σε αυτό το μάτς δείξαν όλες τις αδυναμίες τους. Χάινριχ. Καλάθι 3 πόντων με τον Σκορτσανίτη πάνω του. Η μπάλα στα χέρια του Λεμπρόν. Πηγαίνει πάνω το Φώτσις να τον ακολουθήσει. Εκεί το rebound. Το παίρνει τελικά και αφήνει την μπάλα στο καλάθι ο Λεμπρόν Τζέιμς. Η μεγαλύτερη πρόκληση. Παίρνει σάρκα και οστά. 2 στις 2. Θα βάλουμε 100 στους Αμερικανούς. Δεν γίνονται. Έχουμε κερδίσει. 99-93. Λεμπρόν, ναι, ωραίο κάρφωμα. Για 2 μετράει όμως. Την έβαλε. Έτσι. Άρα είναι δεδομένο. 100. Είναι δεδομένο ότι θα τρέξει στο γήπεδο και θα πάνε σε τρίποντο. 100. Απίστευτο. 100. 100 στους Αμερικανούς. Δεν. Κρατήσαμε και κάβα. Τσιμπήστε για με. την Αργεντινή την Κυριακή. Κακιούζης στους 14-15 τώρα. Μ' αρέσει πολύ ο τελικός Ελλάδα-Αργεντινή, πάρα πολύ. James για 3. Δεν σου παπά για 3. Γεια σας, Τέλος, γεια τέλος, σας. τέλος, τέλος, τέλος. Γεια σας, γεια σας. Τέλος. Γεια σας. Η Ελλάδα είναι στο τελικό, ό,τι και αν συμβεί. Ναι, νικήκαμε. Η Ελλάδα είναι στο τελικό. Τι είδαμε? Τον ορισμό του plot twist. Την ανατροπή της προσδοκίας. Χειροκροτάτε 20 χρόνια μετά, είμαστε, όχι, 2006. Σαϊτάμα, παγκόσμιο πρωτάθλημα. Θα μπορούσα να έχω χρησιμοποιήσει έναν άλλο τελικό,
αλλά δεν αντέχω αυτό το όλοι μαζί στον 7ο ουρανό, αδέρφια. Και είναι και πιο μακρινό, είναι 2004. Ο ορισμός του plot twist, που είναι ο Δαβίδ νικάει το Γολιάθ. Αυτή η πανάρχαιη ιστορία που έχει διασωθεί ως έκφραση στον καθημερινό λόγο αποδεικνύει ακριβώς τη δύναμη που έχει η ανατροπή της προσδοκίας. Την ξέρετε την ιστορία. Ένας τεράστιος Φιλιστέος και ένας μικροσκοπικός Ισραηλίτης, ο Δαβίδ. Έχετε ψάξει ποτέ ποιος ή τι ήταν ο Γολιάθ? Έχει πλάκα η περιγραφή του στη Wikipedia. Μας λέει ότι ήταν 2,5 μέτρα. Μας λέει ότι η χάλκινη παλοπλία του ήταν 54 κιλά. Μας λέει ότι το δόρυ του ήταν 7 κιλά. Αυτόν τον τιτανοτεράστιο τύπο καθάρισε ο Δαβίδ με μια σφεντόνα. Η ανατροπή της προσδοκίας. Αυτή η ιστορία, ανοίγω παρένθεση, μας μαθαίνει ακόμα μια σπουδαία αφηγηματική αρχή. Μας λέει ότι όσο πιο δυνατός είναι ο αντίπαλος, τόσο καλύτερη είναι η δραματική αφήγηση. Όχι ο πρωταγωνιστής, ο αντίπαλος πρέπει να είναι καλός. Αυτό θα το δούμε και στο επόμενο παράδειγμα που έχω επιλέξει για να έρθουμε λίγο στα δικά μας, τα κινηματογραφικά. Μην νομίζετε ότι θα μιλήσω μόνο για μπάσκετ. Νίκο, μπορούμε να δούμε μια σκηνή από το Seven? Όσο σπουδαιότερος είναι ο αντίπαλος, τόσο καλύτερη είναι η αφήγηση. Ο Kevin Spacey είναι ένας πολύ σπουδαίος αντίπαλος σε αυτή την ταινία, ενώ ο πρωταγωνιστής της, ο Brad Pitt, ωραίο παιδί, αλλά επιπόλαιο, βιαστικό, είναι πολύ ενθουσιώδης, δεν είναι καθόλου σχολαστικός, δεν είναι καθόλου μεθοδικός. Ο άλλος τα έχει οργανώσει όλα. Τα έχει οργανώσει όλα μέχρι και την παράδοσή του. Βρισκόμαστε στο 90ο λεπτό της ταινίας. Επί 90 λεπτά δύο detectives, ο detective Mills και ο detective Somerset, ο Brad Pitt και ο Morgan Freeman, προσπαθούν να πλησιάσουν αυτόν τον τύπο. Αυτός ο τύπος έρχεται και παραδίδεται στο αστυνομικό τμήμα, στο 90ο λεπτό. Είναι ένα από τα μεγαλύτερα ξαφνιάσματα που έχουμε δεχτεί σαν θεατές στην ιστορία του σινεμά. Ναι, η έκτη αίσθηση. Το Seven είναι καλύτερη ταινία. Το Seven είναι γεμάτο τέτοιες ανατροπές. Να σας θυμίσω μία. Αναζητούν το δολοφόνο, αυτοί οι δύο καταπληκτικοί detectives. Έχουν γίνει δύο φόνοι. Ο δεύτερος ήταν ενός δικηγόρου. Βρίσκονται στο σπίτι του Brad Pitt σε μια καταπληκτική σκηνή. Σαν σεναριογράφος θα έδινα το αριστερό μου χέρι να την έχω γράψει. Κάνουν το τραπέζι στον Morgan Freeman, το ζευγάρι Brad Pitt και Gwyneth Paltrow, και ξαφνικά το σπίτι αρχίζει να τρέμει γιατί περνάει ένα τρένο απ' έξω. Στη δραματική αφήγηση αυτό το λέμε προοικονομία. Στη διεθνή ορολογία λέγεται planting ή foreshadowing και θα έχει pay-off κάπου στο τέλος. Αυτό το σπίτι που τρέμει στο τέλος θα καταρρεύσει. Μας το έχει πει από εκείνη τη σκηνή ο Kevin Walker, ο άνθρωπος που έγραψε αυτό το σενάριο. Προοικονομία. Σε αυτή τη σκηνή λοιπόν αρχίζουν να κοιτάνε φωτογραφίες από το χώρο του εγκλήματος, του δεύτερου εγκλήματος, του δικηγόρου. Διαπιστώνουν ότι υπάρχει ένας πίνακας, άλλο ωραίο αστείο αυτό. Είναι αφηρημένος ο πίνακας, αλλά κάποιος λέει, Gwyneth νομίζω λέει, «Α, είναι ανάποδα». Πώς το κατάλαβε με τον αφηρημένο ψαγμένο κορίτσι. Αυτό οδηγεί τους δύο detectives να ψάξουν και πίσω από τον πίνακα να βρουν ένα δακτυλικό αποτύπωμα.
Εκεί είμαστε γύρω στο 40 της ταινίας, 35 κάτι. Και λες, να τον έπιασαν. Μόνο που ετοιμάζονται τα ματ, δεν ξέρω πώς λέτε, όπκε, ντύνονται τα καλά τους, τα αλεξίσφαιρα, και τρέχουν στη διεύθυνση που συνδέεται με το αποτύπωμα για να ανακαλύψουν ότι το αποτύπωμα δεν ανήκει στο δολοφόνο, ανήκει στο επόμενο θύμα. Η ανατροπή της προσδοκίας. Ξανά. Κι άλλοι. Κάποια στιγμή ψάχνουν ποιοι μπορεί να διαβάζουν Δάντη. Ποιοι δανείζονται τη Θεία Κωμωδία από τη βιβλιοθήκη. Γιατί εκεί αναφέρονται τα 7 θανάσιμα. Και αναζητούν τις διευθύνσεις εκείνων που δανείζονται Δάντη από τη βιβλιοθήκη. Και στην τελευταία βρίσκονται έξω από την πόρτα του, σκέφτονται αν θα μπουν, αν δεν θα μπουν. Εκείνος εμφανίζεται στο κεφαλόσκαλο και το βάζει στα πόδια. Ξέρουμε ότι έφτασαν στην πόρτα του. Ακολουθεί ένα 7 λεπτό κυνηγητό. Ο Μπραντ τρέχει, γιατί τρέχει πιο γρήγορα, ο Μόργαν με το δικό του ρυθμό, για να καταλήξουν υποβροχήν όλη η ταινία, τα 90 λεπτά της ταινίας, εκτιλήσονται υποβροχήν για να καταλήξει ο Μπραντ υποβροχήν σε ένα αδιέξοδο στενάκι. Ο Νίκος θα μας δείξει το απόσπασμα. Αυτό που συμβαίνει στο στενάκι είναι ότι ο Μπραντ Πιτ βρίσκεται στα γόνατα και ξαφνικά ακούει το κλικ ενός κόκορα πάνω από το κεφάλι του. Ο δολοφόνος έχει το πάνω χέρι. Τον έχει στα γόνατα με το όπλο στο κεφάλι. Δείτε η ανατροπή της προσδοκίας. Θα του τη χαρίσει. Δεν το φανταζόμαστε. Θα του τη χαρίσει γιατί αυτός έχει το σχέδιό του. Αυτή η μικρή ανατροπή αποτελεί ταυτοχρόνως προοικονομία του φινάλε. Γιατί τώρα θα δούμε το φινάλε, όπου οι ρόλοι έχουν αντιστραφεί. Γύρω στο 70 λεπτό της ταινίας ήταν ο Μπραντ Πιτ κάτω και ο άλλος είχε το όπλο, αλλά τον άφησε. Εδώ, στο τέλος της ταινίας, όπως ακριβώς το έχει οργανώσει ο δολοφόνος, οι ρόλοι αντιστρέφονται. Είναι ο Μπραντ Πιτ με το όπλο και θα το χρησιμοποιήσει, από ό,τι ξέρουμε, για πρώτη φορά. Και το ξέρουμε γιατί υπάρχει μια συζήτηση των δύο detectives που μας λένε ότι δεν έχουν τραβήξει ποτέ όπλο. Η ανατροπή της προσδοκίας. Διαρκώς. Το ανέκδοτο με το φινάλε αυτής της ταινίας το ξέρετε. Ξέρετε ότι αυτός ο τύπος παρέδωσε αυτό το σενάριο, το διάβασε μια εταιρεία παραγωγής, είπε πολύ ωραίο, θέλουμε να το υλοποιήσουμε, αλλά του είπαν ότι όχι με αυτό το φινάλε. Προς Θεού, όχι με αυτό το φινάλε. Και ο άνθρωπος, σαν κάθε εργαζόμενο, τι να κάνει, κάθισε και το άλλαξε. Το ξανάγραψε από την αρχή. Με λίγο πιο καλό τέλος. Ευτυχώς μια γραμματέας έκανε λάθος και έστειλε το αρχικό draft στον David Fincher. Και έτσι είδαμε το σενάριο που είχε γράψει αρχικά ο Kevin Walker. Με αυτό το σκοτεινό, κατάμαυρο φινάλε που έκανε το Seven να είναι μια αξιομνημόνευτη ταινία. Ενώ έχουμε να κάνουμε με ένα mainstream εμπορικό thriller. Καλά δεν λέω. Πολύ ωραία γυρισμένη η ταινία, αλλά σαν τέμπο. Μια ταινία που τη βλέπεις και περνάς 2 πολύ ωραίες ώρες στο σινεμά. Δείτε, αυτή η δύναμη που έχει μια δραματική αφήγηση τέτοιου τύπου ξεπερνάει κάθε τι, ξεπερνάει κάθε κατασκευαστική ποιότητα. Υπάρχει μια ταινία, είναι η πρώτη ταινία που γύρισε ο σκηνοθέτης, ο David Mamet.
Τον David Mamet θα τον ξέρετε ως συγγραφέα, θεατρικό συγγραφέα, κυρίως σεναριογράφο μεγάλων, σπουδαίων χολιγουντιανών ταινιών. Θα αναφερθούμε σε ακόμα μία λίγο αργότερα. Κάποια στιγμή έγραψε το House of Games, το πήγε σε μια εταιρεία παραγωγής, του είπαν πάρα πολύ ωραίο, θέλουμε να το υλοποιήσουμε, να βρούμε ποιος θα το σκηνοθετήσει. Λέει ο Mamet, εγώ. Του είπαν, όχι, κόφτη πλάκα, αυτά δεν γίνονται. Και είπε αυτός, καλά, το παίρνω και φεύγω. Και του είπαν, όπα, εντάξει, κάτσε να το δούμε. Τι κάναν, του δώσαν ένα καταπληκτικό συνεργείο, του δώσαν ένα αστέρι βοηθό σκηνοθέτη, ένα αστέρι διευθυντή φωτογραφίας και πάει λέγοντας, και γύρισε την ταινία ο ίδιος. Πολύ μικρή παραγωγή, καθόλου λαμπερό cast, ο Τζο Μαντένια και η Λίντσεϊ Κρούζ, γυναίκα του David Mamet τότε. Όμως η ιστορία. Πόσοι έχουμε δει τη λέσχη της απάτης εδώ? Πολύ λίγοι, να την καταστρέψουμε για τους υπόλοιπους. Ένας τύπος πηγαίνει σε μία ψυχολόγο, την υποδίαιτη Λίντσεϊ Κρούζ, ο Τζο Μαντένια, να της μιλήσει για τα ψυχολογικά του προβλήματα. Μέσα σε άλλα της εξηγεί τι δουλειά κάνει. Τι δουλειά κάνει? Είναι επαγγελματίας απατεώνας. Εξαπατά ανθρώπους. Και η ψυχολόγος παθαίνει την πλάκα της. Παθαίνει την πλάκα της σε σημείο που να ζητήσει από τον πελάτη της να την πάρει μαζί. Θέλει να δει πώς γίνεται αυτό. Πώς γίνεται να εξαπατάς τους ανθρώπους. Ο πελάτης ανταποκρίνεται, όχι αμέσως, μη φανταστείτε. Στείνουν ένα τρομερό κόλπο, μια πολύ περίπλοκη απάτη, της οποίας η κατάληξη είναι το θύμα της απάτης είναι η ψυχολόγος. Το ενδιαφέρον ερώτημα στο τέλος αυτής της ταινίας είναι αν αυτή η γυναίκα λυπάται ή χαίρεται. Αναφέρομαι σε αυτή την ταινία γιατί η ψυχολογία της ηρωίδας αντανακλά πλήρως την ψυχολογία του θεατή απέναντι στο plot twist. Η ηρωίδα του Mamet χαίρεται την εξαπάτησή της, όπως ακριβώς χαίρεται ο θεατής όταν ανατρέπεται η προσδοκία του. Φαίνεται πως το παιχνίδι αυτό είναι πανάρχαιο. Με τις ευλογίες του Αριστοτέλη, λέει ο υπότιτλος, και το λέει γιατί ο Βορειολαδίτης πρόγονος ήταν ο πρώτος που μίλησε γι' αυτό. Ο Αριστοτέλης μας είπε ότι στον μύθο όσα συμβαίνουν πρέπει να ακολουθούν το ένα το άλλο κατά το οικός ή το αναγκαίο. Είτε επειδή αυτή είναι η φυσική διαδοχή των πραγμάτων, είτε επειδή δεν γίνεται αλλιώς. Όσα συμβαίνουν στο μύθο πρέπει να συνδέονται με σχέση αιτίου αιτιατού. Το α να οδηγεί στο β, το β στο γ. Τι είναι αυτά που συμβαίνουν στο μύθο, ποια είναι τα συστατικά? 3, λέει ο Αριστοτέλης. Οι περιπέτειες, οι αναγνωρίσεις και τα πάθη. Όπου περιπέτειες, 2.500 χρόνια πριν τον Ρόμπερτ Μακί, που έβγαλε λεφτά λέγοντάς μας ότι στις σκηνές, άμα ο ήρωας μπαίνει με αρνητικό ψυχολογικό φορτίο, πρέπει να βγαίνει με θετικό, και μας ζωγράφει αυτή τη γραμμούλα που είχε ένα πλήν και ένα συν ή ένα συν και ένα πλήν. Όταν γίνεται αυτό αντίστροφα, 2.500 χρόνια πριν, ο Αριστοτέλης μας μίλησε για την περιπέτεια και μας είπε ότι είναι στο εναντίον των πρατωμένων μεταβολή. Είναι το ταξίδι από την ευτυχία στη δυστυχία ή αντίστροφα, το ταξίδι από τη δυστυχία στην ευτυχία. Μας είπε ότι ένα άλλο συστατικό είναι η αναγνώριση. Ως περκετούνομα σημαίνει η ριζογνώση μεταβολή, δηλαδή το ταξίδι από την άγνοια στη γνώση. Και τα πάθη, φόνοι, σοβαροί τραυματισμοί και άλλα τέτοια, λέει ο Αριστοτέλης, ο οποίος όμως επισημαίνει ότι αυτά πρέπει να διαδέχονται το ένα το άλλο
με σχέση αιτίου αιτιατού κατά το 20 το αναγκαίο. Αλλά εδώ χρειάζομαι σκονάκι. Επίδε ου μόνον τελείας εστί πράξεως η μίμησης, αλλά και φοβερών και ελεηνών. Ταύτα δεν γίνεται και μάλλον όταν γίνεται, παρά την δόξαν διάλειλα. Το γάρ θαυμαστόν ούτως έξι μάλλον ή από του αυτομάτου και της τύχης. Στα σημερινά ελληνικά, επειδή η μίμηση δεν είναι μίμηση μόνο μιας πλήρους και ολοκληρωμένης πράξης, αλλά πράξεων που προκαλούν το φόβο και τη συμπόνια, πράξεων του είδους που γίνονται κατά κύριο λόγο η μια ως συνέπεια της άλλης και που γίνονται πέρα από κάθε προσδοκία. Γιατί τότε υπάρχει σε μεγαλύτερο βαθμό το θαυμαστό στοιχείο παρά όταν τα γεγονότα γίνονται από μόνα τους και στην τύχη. Ο Αριστοτέλης λέει στην ποιητική του όσα συμβαίνουν στο μύθο, το σημαντικότερο από τα 6 συστατικά στοιχεία του δράματος. Όσα συμβαίνουν στο μύθο πρέπει να διαδέχονται το ένα το άλλο κατά το 20 το αναγκαίο, είτε επειδή είναι φυσικό, είτε επειδή δεν μπορεί να γίνει αλλιώς, με σχέση αιτίου αιτιατού δηλαδή, αλλά ταυτοχρόνως πρέπει να συμβαίνουν παράδοξαν, αντίθετα προς την προσδοκία μας. Ο θεατής πρέπει να ξαφνιάζεται, γιατί τότε θαυμάζει. Σήμερα η έκφραση στη διεθνή βιβλιογραφία είναι πως όσα συμβαίνουν πρέπει όταν συμβαίνουν να μοιάζουν inevitable, αναπόφευκτα, but not predictable, αλλά όχι προβλέψιμα. Όταν παραδίδεται ο Kevin Spacey, ο θεατής εκπλήσεται, αλλά λίγο αργότερα αναγκάζεται να παραδεχτεί ότι εδώ υπάρχει σχέδιο. Είναι αναπόφευκτο να συμβεί αυτό, παρόλο που κανείς μας δεν μπορούσε να το προβλέψει. Ο Αριστοτέλης παίρνει για παράδειγμα τον Ιδίπποδα τύραννο. Την ξέρετε την ιστοριούλα. Στη Θήβα έχει πέσει λοιμός, καλούνται να βρουν τον υπεύθυνο και ο στοργικός προς το λαό του βασιλιάς, ο Ιδίπποδας, λέει ότι θα τον βρω και θα τον διώξω από εδώ, θα τον εξορίσω. Χωρίς να ξέρει ότι υπεύθυνος για τα δεινά είναι ο ίδιος. Θα μπορούσε να χρησιμοποιήσει τη μύδια. Για παράδειγμα, στην πρώτη σκηνή της τραγωδίας, η Τροφός έξω από το παλάτι λέει «Πω Παναγία μου, πόσο πονάει αυτή η γυναίκα, φοβάμαι μην κάνει κανένα κακό στα παιδιά». Κανείς μας δεν περιμένει ότι θα το κάνει. Το κάνει. Δεν επιλέγει τη μύδια ως παράδειγμα ο Αριστοτέλης, γιατί η μύδια δεν του πολύ αρέσει. Θεωρεί ότι δεν είναι καλή τραγωδία, της κάνει πολύ αυστηρή κριτική. Λέει ότι ο Ευρυπίδης χρησιμοποιεί το εκύκλημα, δηλαδή special effect. Θα μπορούσε να χρησιμοποιήσει την Ιφηγένεια στην Αυλίδα, όπου ένας από αυτούς τους τυφλούς που κυκλοφορούν πάντα στις αρχαίες ελληνικές τραγωδίες λέει στο βασιλιά ότι δεν θα φυσήξει γιατί οι θεοί είναι θυμωμένοι μαζί σου. Δεν θα φυσήξει εκτός κι αν θυσιάσεις την κόρη σου. Τη θυσιάζει αυτός. Για να πάει να παίξει πόλεμο τα στρατιωτάκια του στην Τρία. Τη θυσιάζει. Πέρα από κάθε προσδοκία. Γιατί? Γιατί αυτό προκαλεί το θαυμασμό. Δείτε ο Ιδίπποδας, ο κώδικας Ντα Βίντσι. Δεν είναι ταινία, έγινε και ταινία, δεν μιλάω για την ταινία, για το βιβλίο μιλάω. Ο Χριστός έχει απογόνους με τη Μαγδαλήνη, ανατροπή της προσδοκίας. Εκατομμύρια αντίτυπα. Terminator 2. Κατεβαίνει ο Σβαρτζενέγκερ, όλοι ξέρουμε ότι είναι Terminator, αλλά αυτή τη φορά έχει έρθει για να σώσει τον Τζον Οκόνορ. Το καλύτερο από τα Terminator.
Ναι. Είτε μιλάμε για τεράστια δράματα, σαν τον Ιδίππο Δατιμίδια, με χιλιόχρονη διαδρομή, είτε μιλάμε για mainstream εμπορικές ταινίες, Terminator. Το παιχνίδι είναι ακριβώς το ίδιο στην αφήγηση. Για να μην νομίσετε ότι αυτό γίνεται μονάχα σε αυτά τα επίπεδα, είτε δραματικής ποιότητας, είτε εμπορικής επιτυχίας, θέλω να αναφερθώ σε πολύ μικρότερες ταινίες, σε πολύ πιο ταπεινά δράματα. Στον γιο των αδελφών Νταρντέν, πώς έχουμε δει αυτή την ταινία? Ωραία. Στο γιο των αδελφών Νταρντέν, αυτός, ο ήρωας, τι κάνει? Μαθαίνει σε παραβατικούς ανηλίκους, σε ένα σοφρονιστικό ίδρυμα, τους μαθαίνει ξυλουργική. Να μάθουν κάτι για όταν βγουν. Και κάποια στιγμή εμφανίζεται ένα ξανθό αγοράκι, νόστιμο, το οποίο το κοιτάζει με τρομερή ένταση. Θυμάμαι πως όταν είχα πρωτοδεί την ταινία, πίστευα πως θέλει να το κακοποιήσει σεξουαλικά. Όχι. Το αγοράκι αυτό είναι ο δολοφόνος του γιού του. Γι' αυτό είναι στη φυλακή. Έχει σκοτώσει το γιο του δασκάλου ξυλουργικής. Σας είπα ότι είναι γεμάτο spoiler. Στο τέλος τον υιοθετεί. Τον υιοθετεί σε εισαγωγικά. Στο τέλος το αγκαλιάζει αυτό το παιδί. Στο παιδί των αδερφών Νταρντέν. Γιατί άμα μάθεις ένα κόλπο που πιάνει, μετά το κάνει συνεχώς. Στο παιδί των αδερφών Νταρντέν, στην αρχή της ταινίας, βλέπουμε μια νέα κοπέλα που βγαίνει από το μεευτήριο. Με το νεογέννητο. Μόλις έχει γεννήσει. Βγαίνει, πού πάει μια μάνα με το νεογέννητο μόλις βγει από το μεευτήριο? Σπίτι της. Πάει σπίτι της και δεν μπορεί να μπει. Και χτυπάει την πόρτα και κανείς δεν της ανοίγει. Και επιμένει μέχρι που ανοίγει κάποιος και της λέει: τι θες, με έπρεξες, τι θες, το έχω νοικιάσει τώρα, δεν μπορείς να μπεις. Και της κλείνει την πόρτα στα μούτρα. Και καταλαβαίνουμε ότι όσο αυτή γεννούσε στο μεευτήριο, ο δικός της υπενοικίασε το σπίτι τους. Συναντιούνται λίγο αργότερα και της λέει: έλα, μην κάνεις έτσι, θα περάσουμε 2-3 μέρες στον ξενώνα των αστέγων. Η εισαγωγή των χαρακτήρων κόντρα σε κάθε προσδοκία. Τι θα κάνει αυτός λίγο αργότερα? Θα το πουλήσει το παιδί. Για να βγάλει κανένα φράγκο. Αυτή τη δουλειά κάνει, είναι κλεφτρώνει. Θα πουλήσει το παιδί. Και μετά θα πάει να το ξαναγοράσει όπως του ζητάει εκείνη. Παρατηρήστε ότι η ανατροπή της προσδοκίας χρησιμοποιείται ήδη από την αρχή μιας ταινίας για την εισαγωγή ενός κυρίου χαρακτήρα. Ένα τέτοιο παράδειγμα θα δούμε, ένα μυθικό παράδειγμα, θα δούμε την εισαγωγή του πρωταγωνιστή από τα 5 εύκολα κομμάτια του Bob Rafelson, το 5 Easy Pieces. Γιατί βλέπουμε μια καταπληκτική σκηνή εισαγωγής του κύριου χαρακτήρα. Εργάτης στις πετρελαιοπηγές, με τον άλλο, τον ανήλικο σχεδόν φίλο, μπύρες, ρεψίματα, συζήτηση για γυναίκες, βρυσίδια στον αυτοκινητόδρομο. Δεν περιμένεις ότι άμα δει πιάνο κάθεται κάτω και παίζει Ραχμάνινοφ. Στην ταινία θα μάθουμε ότι προέρχεται από οικογένεια μουσικών. Και αυτό είναι το point όλης της ταινίας. Γιατί πήρε απόσταση. Θα μπορούσα να σας δείχνω τέτοια αποσπάσματα όλη μέρα. Θα μπορούσα να σας δείξω το φινάλε του 5 Easy Pieces. Μία από τις πιο όμορφες σκηνές στην ιστορία του σινεμά. Όταν ο ήρωας αποφασίζει να αλλάξει ζωή και αφήνει την φίλη του να τον περιμένει
για πάντα σε ένα βενζινάδικο, μπαίνοντας σε μια νταλίκα που πηγαίνει προς το βορρά, φορώντας μονάχα ένα πουκαμισάκι. Η ανατροπή της προσδοκίας είναι ένα τρομερό εργαλείο. Θα σας δείξω ένα άλλο απόσπασμα από μια άλλη ταινία όμως, πάλι εισαγωγή ενός χαρακτήρα, για να δείτε, για να θυμηθείτε πόσο δυναμικό πράγμα είναι αυτό. Θα δούμε μια λίγο σπλάτερ σκηνή από το Head On του Φατί Χακίν. Με το μαζί ποτέ στα ελληνικά, αλλά Παναγία μου. Νίκο. Πρέπει να είναι η πιο εντυπωσιακή αντίδραση σε μια άρνηση πρότασης γάμου. Στο ξεκίνημα αυτής της ταινίας, ο πρωταγωνιστής, ο Τσάιτ, τουρκικής καταγωγής, μετά από μια άγρια βραδιά σε ένα μπαρ, μπαίνει στο αυτοκίνητό του, βάζει πάρα πολύ δυνατά τη μουσική, ακούει punk, new wave και πηγαίνει head on, με το κεφάλι στον τοίχο, πηγαίνει με το αυτοκίνητο και πέφτει σε ένα τοίχο. Θέλει να πεθάνει. Δεν πεθαίνει, δεν τα καταφέρνει και τον βλέπουμε αμέσως μετά έξω από το γραφείο ενός ψυχιάτρου να περιμένει τη σειρά του για να μιλήσει με τον ψυχίατρο. Το ίδιο και εκείνοι. Κοιτάζονται. Μπαίνει στον ψυχίατρο. Μαθαίνουμε γιατί θέλει να πεθάνει ο Τσάιτ. Ο ψυχίατρος του λέει, μην το κάνεις. Υπάρχουν τόσα ωραία πράγματα στη ζωή. Ο ψυχίατρος είναι ξύπνιος. Του το λέει με τους στίχους ενός συγκροτήματος και ο Τσάιτ τσιμπάει. Το έκαψα. Λίγο πριν μπει στον ψυχίατρο, μια νοσοκόμα ανοίγει την πόρτα και φωνάζει το όνομά του. Τσάιτ κάτι, τουρκικό. Και μπαίνει στον ψυχίατρο και γίνονται όλα όσα σας είπα. Με το που βγαίνει, αυτή τρέχει, τον συναντάει και του λέει «Είσαι Τουρκός?» Σας λέει «Ναι, θα με παντρευτείς?» Δείτε, το λέω γιατί οι ανατροπές της προσδοκίας έχουν αρχίσει νωρίτερα. Λίγο αργότερα έρχεται αυτή η σκηνή. Λίγο αργότερα την παντρεύεται. Παρόλο που του είπε θέλω να ζήσω, θέλω να πίνω, να χορεύω και να πηδιέμαι και όχι με έναν άντρα. Παρόλα αυτά θα την παντρευτεί. Και η μεγαλύτερη ανατροπή της προσδοκίας είναι ότι θα την ερωτευτεί τρελά. Δεν θα μπορεί να κάνει χωρίς αυτήν. Θα φτάσει να σκοτώσει για χάρη της. Όσοι έχουμε δει την ταινία ξέρουμε πως διαθέτει την πιο εντυπωσιακή πρώτη ώρα που έχουμε δει στο σινεμά για πολλά χρόνια. Μετά την πρώτη ώρα κάνει μια κοιλιά. Αν θέλετε το κουβεντιάζουμε αργότερα γιατί κάνει κοιλιά. Αλλά αυτή η πρώτη ώρα είναι τόσο δυνατή σε αυτή την ταινία ακριβώς γιατί ο αφηγητής τραβάει το χαλί κάτω από τα πόδια μας διαρκώς. Ανατρέπει την προσδοκία μας απανωτές φορές. Φιλοτεχνώντας, φτιάχνοντας δύο από τους πιο εντυπωσιακούς χαρακτήρες που θυμόμαστε από την πρόσφατη παραγωγή. Πρόσφατη, καταλαβαίνετε πόσο παλιός είμαι. Είναι 30 χρόνων η ταινία, σχεδόν. Θα δούμε ακόμα ένα απόσπασμα. Αυτή τη φορά θα είναι τρελό. Δεν θα είναι μια σκηνή σαν και αυτές που είδαμε. Είναι η αρχή μιας ταινίας. Είναι η αρχή μιας από τις καλύτερες ταινίες που έγιναν ποτέ. Είναι η αρχή της συνομιλίας του Κόπολα και θέλω να την κουβεντιάσουμε. Πάμε να τη δούμε, Νίκο. Χάνει η μάνα το παιδί και το παιδί τη μάνα. Εκεί που νομίζεις ότι βλέπεις ένα κυριακάτικο πρωινό σε μια πλατεία, ένα ζευγάρι σχεδόν ευτυχισμένο, να βολτάρει λίγο με τη χρήση του ήχου, λίγο με την ιδιοφυή σκηνοθεσία, με το ιδιοφυές ντεκουπάζ αυτές τις σκηνές. Χωρίς καν τη βοήθεια αυτών των σπουδαίων ηθοποιών.
δεν τους έχουμε δει να ξεδιπλώνουν το ταλέντο τους ακόμα. Τον Τζιν Χάκμαν, τον Καζάλ. Λίγο αρχίζεις να καταλαβαίνεις ότι κάποιοι προσπαθούν απεγνωσμένα να ακούσουν τι λέει αυτό το ζευγάρι. Αυτό το ζευγάρι δεν λέει σχεδόν τίποτα. Αργότερα θα καταλάβουμε ότι κάτι έχει υποθεί που δεν εκτιμήθηκε αρχικά. Λίγο καταλαβαίνουμε ότι όλοι αυτοί οι άνθρωποι είναι οργανωμένοι, είναι ενορχιστρωμένοι με τέτοιο τρόπο ώστε να καταγράψουν αυτά που λέει αυτό το ζευγάρι. Και ο κορυφαίος αυτού του χώρου, ο κορυφαίος αυτή την οργάνωση, είναι ο Χάκμαν. Στο τέλος της ταινίας θα διαλύσει το διαμέρισμά του για να βρει τους κοριούς με τους οποίους κάποιοι πιστεύει ότι ακούν εκείνον. Δείτε, ξεκινάει μια ταινία και κάποιος κουρδίζει την προσδοκία μας, κάποιος παίζει με την προσδοκία μας. Εισάγεται ένας χαρακτήρας και κάποιος επιλέγει να το κάνει ανατρέποντας την προσδοκία μας. Έχει ενδιαφέρον το πώς οι αφηγητές, πώς στην αφήγηση αυτή η ανατροπή της προσδοκίας επισημαίνεται και με σκηνοθετικούς τρόπους. Θέλω να πω, ναι, σενάριο είναι, αλλά ο σκηνοθέτης έχει συνείδηση του πόσο κρίσιμη είναι η λειτουργία αυτής της ανατροπής, ώστε να το επισημαίνει σκηνοθετικά. Ένα παράδειγμα ήταν αυτό, πολύ ήπιο γιατί είμαστε στην αρχή της ταινίας. Στο Seven, για παράδειγμα, ενώ όλη η ταινία εκτιλήσεται υποβροχήν σε μια θεοσκότεινη πόλη, με το που παραδίδεται ο Κέβιν Σπέισι, το φως αλλάζει. Όλη η υπόλοιπη ταινία, τα τελευταία της 20 πολλά λεπτά, είναι στην έρημο και στο ανελαίητο φως. Αυτή η ανατροπή της προσδοκίας που αποτελεί μια κρίσιμη αφηγηματικά σκηνή επισημαίνεται και σκηνοθετικά. Θα δούμε ένα άλλο παράδειγμα από έναν πολύ καλύτερο σκηνοθέτη. Θα δούμε ένα παράδειγμα από τη λευκή ταινία του Κριστόφ Κισλόφσκι. Η σκηνή αυτή κόβει την ταινία σε 2 κομμάτια. Είμαστε περίπου στο μέσον της. Είναι μια σκηνή που έχει να κάνει με την υποπλοκή της ταινίας, όχι με την κύρια πλοκή. Η κύρια πλοκή είναι η εκδίκηση που θα πάρει ο Κάρολ από την Γαλλίδα κομμότρια πρώην σύζυγό του. Χρειάζεται χρήματα για να πάρει εκδίκηση από την Κάρολ. Κάνει ό,τι μπορεί με δεκάδες τρόπους. Ένας από αυτούς τους τρόπους είναι να εκτελέσει κάποιον όπως του έχει ζητήσει ο Μικολάη. Αλλά δείτε τι εντυπωσιακή εκτέλεση. Το άσφαιρο που χρησιμοποιεί πρώτα, που κάνει τον άλλον να αλλάξει γνώμη. Παρατηρήστε πώς το πέρασμα από το ένα κομμάτι στο άλλο της ταινίας επισημαίνεται και σκηνοθετικά. Από το σκοτάδι της σύραγγας του μετρό στο φως και στο λευκό χιόνι. Η ταινία λέγεται Λευκή. 3 χρώματα. Λευκή. Να το λευκό. Η ελπίδα, η αισιοδοξία. Όταν ακούει κανείς για plot twist, για ανατροπές της προσδοκίας και μάλιστα τα ακούει και σε συνδυασμό με την έκτη αίσθηση, με το Seven, θα νομίζει ότι πρόκειται για φτηνό τρίκ που στόχο έχει το box office. Εδώ τα πράγματα είναι αλλιώς. Πρόκειται για ένα πανίσχυρο αφηγηματικό εργαλείο που το χρησιμοποιούν ακόμα και αφηγητές που κάνουν πολύ σπουδαίες ταινίες. Για μένα η Λευκή είναι μέσα στις καλύτερες που έγιναν ποτέ. Ο Κισλόφσκι το κάνει αυτό πολύ συχνά. Και θέλω να κλείσουμε όλη αυτή την κουβέντα πάλι με ένα μικρό παράδειγμα από τον Κισλόφσκι. Αλλά για να το δείτε πρέπει να σας πω μια ιστοριούλα. Στην ωραιότερη, κατά τη γνώμη μου, από τις ταινίες του Δεκαλόγου, στη δεύτερη, πρωταγωνιστεί ένας γιατρός, καταπληκτική φάτσα θα τον δείτε, και μια γειτόνισσά του,
Η γειτόνισσα πηγαίνει στο γιατρό και του ζητάει να της πει τι θα απογίνει με τον άντρα της, που είναι ασθενής στο νοσοκομείο που δουλεύει ο γιατρός. Ο γιατρός τη διώχνει κακήν κακός. Δεν λένε τέτοια πράγματα. Οι γιατροί δεν κάνουν προγνώσεις, δεν κάνουν προβλέψεις. Εκείνη όμως επιμένει. Επιμένει, γίνεται φορτική και κάποια στιγμή πάει και του λέει ότι άκου να δεις. Πρέπει να μου πεις. Και πρέπει να μου πεις γιατί είμαι έγκυος. Και είμαι έγκυος από έναν άλλο άντρα. Και αυτόν τον άλλο άντρα τον αγαπάω πολύ, όσο και τον άντρα μου. Γίνεται, του λέει, τι νομίζεις, γίνεται να αγαπάς δύο? Εγώ σου λέω ότι γίνεται. Και επομένως, πρέπει να μου πεις αν ο άντρας μου θα ζήσει ή θα πεθάνει. Αν ζήσει, δεν θα κρατήσω το παιδί. Αλλά αν είναι να πεθάνει, θα το κρατήσω. Έλα που ο γιατρός έχει μια πονεμένη ιστορία, γιατί στον πόλεμο, την ώρα που αυτός δούλευε φιλότιμα, ευσυνείδητα, η οικογένειά του χάθηκε από μια βόμβα, τα παιδιά του και η γυναίκα του. Οπότε, τι κάνει? Πάει στο νοσοκομείο και κοιτάζει τα πλακάκια στο μικροσκόπιο. Το συζητάει και με έναν συνάδελφό του. Τι λες, του λέει. Και ο άλλος του λέει, εντάξει, δεν υπάρχει καμιά αμφιβολία, δεν το καλπάζει. Αυτός, της λέει, λοιπόν, ο άντρας σου θα πεθάνει. Δεν έχει καμία τύχη. Κοιτάξτε τι κάνει ο Κισλόφσκι. Κοιτάξτε τι μπορεί να κάνει η εικόνα. Νίκο, πάμε να δούμε τη Μέλισσα. Ούτε διάλογοι, ούτε κομμένες φλέβες, ούτε τίποτα. Μια απλή δεν ξέρω πώς γυρίζονται αυτά τα πράγματα, πανοραμικό από τη φάτσα του αρρώστου στο βάζο εκεί με το γλυκό και να πετύχει στη Μέλισσα να βγαίνει. Αλλά αν τα καταφέρεις, έχεις πει την ιστορία με πολύ, πολύ θεαματικό τρόπο, με τα λιγότερα δυνατά λόγια, παίζοντας με την προσδοκία του θεατή. Ο γιατρός λέει, θα πεθάνει. Βλέπουμε και εμείς τη φάτσα του, δεν είναι καλά ο άνθρωπος. Δηλαδή, αν έπρεπε να παίξουμε στοίχημα, θα παίζαμε... Τι απόδοση θα είχε, ας πούμε, το να πεθάνει. Τίποτα, κοντά στο 1, σχεδόν σίγουρο. Αλλά έλα που η Μέλισσα τα καταφέρνει να βγει. Έχουμε κλείσει μια ώρα, αλλά εντάξει. Το τελευταίο θα είναι, Εντάξει, θα δούμε το φινάλε αυτής της ταινίας. Ο Κισλόφσκι και ο συνσεναριογράφος του ο Κριστόφ Πισίεβιτς, τη αμαρτία. Βέβαια, στο δεκάλογο ο Κισλόφσκι περιποιεί τιμή στο συνεργάτη του. Στους αρχικούς τίτλους υπάρχουν μόνο τα ονόματα των ηθοποιών και των σεναριογράφων με τον Πισίεβιτς μπροστά. Ο Πισίεβιτς άλλαξε το σινεμά του Κισλόφσκι. Από το δεκάλογο και μετά γράφουν τα πάντα μαζί. Ο Κισλόφσκι με τον σεναριογράφο του, συνσεναριογράφο του, τον Κριστόφ Πισίεβιτς, δικηγόρο στη Βαρσοβία, επιβεβαιώνουν αυτό που έλεγε ο Αριστοτέλης, ότι προερίστε δι τα αδύνατα οικότα μάλλον ή δυνατά απίθανα. Να προτιμάτε, λέει, εκείνα που είναι αδύνατα αλλά πιστευτά από εκείνα που είναι δυνατά αλλά απίθανα. Είναι καλύτερα να ζωγραφίσεις κέρατα στο θηλυκό ελάφι παρά να ζωγραφίσεις άσχημα τα κέρατα του αρσενικού. Αυτά είχα να σας πω για το plot twist. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την προσοχή.